Μια απίστευτη είδηση έρχεται, κυρίες και κύριοι, από τη Σουηδία. Η Σουηδία, λοιπόν, θα είναι η πρώτη χώρα που θα βάλει το πιστοποιητικό εμβολιασμού σε μικροτσίπ, το οποίο θα τοποθετείται υποδόρια στο χέρι και τα δεδομένα θα ανιχνεύονται από smartphone. Το τσιπάκι έχει μέγεθος ενός κόκκου ρυζιού και ήδη 6.000 Σουηδοί έχουν προχωρήσει στην εμφύτευση. Πιστοποιητικό εμβολιασμού κρυμμένο στο χέρι. Αυτό κατάφεραν οι ερευνητές της σουηδικής εταιρείας Epicenter, που τελειοποίησαν ένα μικροτσίπ στο μέγεθος ενός κόκκου ρυζιού. Τοποθετείται υποδόρια στο χέρι και οι πληροφορίες που κρύβει ανιχνεύονται από smartphone. 6.000 Σουηδοί έχουν εμφυτεύσει το πιστοποιητικό εμβολιασμού κατά του κορονοϊού και μάλιστα το τελευταίο διάστημα αυξήθηκαν, καθώς από τα μέσα Δεκεμβρίου η χώρα θέσπισε νέους και πιο αυστηρούς κανόνες που απαιτούν, μεταξύ άλλων, την επίδειξη πιστοποιητικού εμβολιασμού για όλες τις εκδηλώσεις άνω των 100 ατόμων. Implants are a very versatile technology that can be used for many different things. And right now it's very convenient to have a COVID passport always accessible on your implant. So in case your phone runs out of battery, it's always accessible to you. Σε πολλές χώρες, εστιατόρια, αίθουσες συναυλιών, μουσεία, κινηματογράφοι, θέατρα και μπαρ απαιτούν την επίδειξη του πιστοποιητικού για να επιτρέψουν την είσοδο. Το τσιπάκι μπορεί να εμφυτευτεί με σύριγγα είτε στο βραχίωνα είτε σε δάχτυλο και αφαιρείται πολύ εύκολα. Ενεργοποιείται μέσω μιας συσκευής και μια μικρή ποσότητα δεδομένων ρέει μέσω ηλεκτρομαγνητικών κυμάτων. Η εταιρεία χρησιμοποιεί την τεχνολογία ταυτοποίηση ραδιοσυχνότητας, η οποία με ηλεκτρομαγνητικά πεδία αναγνωρίζει τις ηλεκτρονικά αποθηκευμένες πληροφορίες. Οι επικεφαλείς της εταιρείας επιθυμούν την ευρεία εφαρμογή του μικροτσίπ ακόμη και στις ανέπαφες πληρωμές με πιστωτική κάρτα.